Γεια σε όλους! Μπορεί να λυθεί ο χρόνιος πόνος στη μέση με άσκηση, με ρωτάνε συχνά, ή μπορεί να γίνω και χειρότερα? Πολλοί κόσμος εκφράζει αυτόν τον φόβο και ας μου επιτραπεί η δήλωση, ίσως να βρίσκουν και μια μικρή δικαιολογία για να μην κάνουν άσκηση αν δεν τους αρέσει και τόσο να κάνουν. Έτσι, πολλοί λοιπόν εκφράζουν τον φόβο τους απέναντι στην άσκηση, θεωρούν ότι αν κάνουν άσκηση θα υποτροπιάσουν. Και όλο αυτό ενισχύεται από την εντολή που μπορεί να έχουν πάρει από τον γιατρό για πλήρη ξεκούραση και πλήρη ακινησία. Εδώ λοιπόν θέλω να έχετε στο μυαλό σας δύο πράγματα πάνω σε αυτό το κομμάτι της ξεκούρασης και είναι σημαντικό να τα αποσαφηνίσουμε. Καταρχήν, δεν μιλάμε για ασκήσεις ενδυνάμωσης συνήθως. Μιλάμε για ειδικές ασκήσεις οι οποίες έχουν ως στόχο να διορθώσουν, για παράδειγμα, τη θέση ενός δίσκου μηχανικά ή να απελευθερώσουν ένα νεύρο, μιλώντας πολύ απλοϊκά φυσικά. Είναι ασκήσεις που έχουν τελικά ως στόχο να διορθώσουν την αιτία που βρίσκεται πίσω από τον πόνο και όχι να εντείνουν το πρόβλημα. Από την άλλη πλευρά, οι ασκήσεις ενδυνάμωσης, εάν δεν γίνουν την κατάλληλη στιγμή και με τον κατάλληλο τρόπο, μπορούν να προκαλέσουν πρόβλημα. Και ειδικά εάν γίνουν χωρίς καθοδήγηση από τον ειδικό, αν γίνουν από το άτομο βλέποντας, ας πούμε, ασκήσεις από το YouTube, για παράδειγμα. Κατά δεύτερον, χρειάζεται να αποσαφινιστεί η συμβουλή αυτή μάλλον της απόλυτης ξεκούρασης, διότι είναι απόλυτα αναλυθής. Είναι πολύ λίγες οι φορές, έως και ελάχιστες πραγματικά, όπου χρειάζεται η πλήρης ξεκούραση. Η μοντέρνα ιατρική, και με τον όρο μοντέρνα εννοώ της τελευταίας 50 τουλάχιστον, αναφέρει ότι η κίνηση αποτελεί βασικό συστατικό της αποκατάστασης. Και φυσικά δεν είναι τυχαία και η φράση που ακούγεται στο διαδίκτυο τα τελευταία χρόνια από τους διάφορους παγκόσμιους οργανισμούς, ότι η κίνηση είναι φάρμακο, η άσκηση είναι φάρμακο. Φαινομενικά μπορεί να ηρεμεί η ξεκούραση στα συμπτώματα και το άτομο να νιώθει πιο χαλαρό, να μην πονάει τόσο, όμως στην πραγματικότητα τα πράγματα γίνονται χειρότερα. Οι μυς αδυνατίζουν, δεν συγκρατούν σωστά τη σπονδυλική στήλη και τον κορμό γενικότερα, οπότε όταν θα τελειώσει αυτή η καραντίνα του κρεβατιού και σηκωθεί το άτομο και προσπαθήσει να κάνει κάτι απλό, που για παράδειγμα να βάλει την παντόφλα του ενδεχομένως, θα ξαναπονέσει. Και αν κάποιος σκεφτεί, ναι εντάξει τώρα, θα καθίσω εγώ 5 μέρες στο κρεβάτι και θα χαλαρώσουν οι μυς μου ή θα δυνατήσουν οι μυς μου. Ακούστε το εξής. Έχουν γίνει έρευνες, μεταξύ των οποίων αυτή που θα σας πω, στην οποία βάλανε λοιπόν κάποια άτομα υγιή, χωρίς κανένα απολύτως πρόβλημα υγείας, σε υποχρεωτική καραντίνα, σε υποχρεωτική κατάκληση για 4 μέρες. Και μελέτησαν τι γίνεται στο τετρακέφαλό τους. Βρήκαν λοιπόν ότι μετά από 4 μέρες ο τετρακέφαλος είχε χάσει από 13 έως 25% από τη δύναμή του και είχε ατροφήσει. Άρα λοιπόν ναι, ακόμη και οι 4 μέρες, ακόμη και οι 2 μπορούν να προκαλέσουν μειωμένη δύναμη στον τετρακέφαλο και στους μυς μας γενικότερα. Και αυτό σε υγιή πληθυσμό, έτσι. Φανταστείτε τι μπορεί να συμβεί σε ένα άτομο που έχει ήδη ιστό που πάσχει. Άρα την επόμενη φορά που θα θέλετε να μπείτε σε ξεκούραση απόλυτη, θα έλεγα να το σκεφτείτε διπλά. Και με τον όρο ξεκούραση, για να το αποσαφηνίσω και αυτό, δεν εννοώ απλά το να πας να χαλαρώσεις το κρεβάτι σου, έτσι, εννοώ το κρεβάτωμα με απλά λόγια. Το να πας και να μείνεις στο κρεβάτι για μέρες. Αν λοιπόν θέλετε να μάθετε περισσότερα για το πώς μπορεί να διορθωθεί, να λυθεί το πρόβλημα του χρόνου πόνου στη μέση, μπορείτε να κάνετε κλικ στο σύνδεσμο που σας δίνω στα σχόλια, να απαντήσετε στο ερωτηματολόγιο που υπάρχει εκεί και στη συνέχεια να κλείσετε μια δωρεάν προσωπική συνάντηση μαζί μου. Τα λέμε και πάλι σύντομα στον έξυπνο δρόμο προς την ίαση. Καλή συνέχεια σε όλους.